PTSD. PTSD. Τα πήρα τα χάπια. Γιατί? Γιατί έτσι μου είπαν. Ένιωθα πολύ σφιγμένη. Πολύ ανήσυχη. Μπαμπά, δεν με ενδιαφέρει. Εγώ τους ανθρώπους τους έχω όλους ίδιους. Για τέτοιο παιδί. Το κάνω για όλους. Για μένα το τρένο θα έπρεπε να είναι ένα κοινωνικό αγαθό. Ακόμα και τώρα ψάχνω και άλλους επιζώντες. Γιατί τα μπαζώσανε, γιατί, τι ήταν, ποιο ήταν το θέμα. Γιατί να τα μπαζώσουν. Έστω και ένα άτομο να μείνει που να έχει τη θέληση και τη δύναμη να το κάνει, θα το κάνει. Και έστω και από ένα άτομο θα μπορέσουμε να βρούμε δικαίωση. Επομένως, θεωρείς ότι είσαι υπεύθυνη για το συμβάν και δεν σου επιτρέπεται να κοιμάσαι. Μερικά πράγματα τελικά είναι για να γίνουν και θα γίνουν. Εμείς είμαστε οι εκτελεστές. Ο ήχος του τρένου που φτάνει. Αυτό είναι το μόνο που μετράει.